μερίσιας διάταξης. Πάρα πολύ επί των πινάκων που μας έχετε δώσει. 2-3 παρατηρήσεις θα κάνω για να μην κουράζω κι εγώ. Πριν ξεκινήσω όμως θα πρέπει να ευχαριστήσουμε όλους αυτούς που δουλέψανε για να συνταχθεί αυτός ο προϋπολογισμός, τους εργαζόμενους, τους προϊσταμένους αλλά και την κυρία Βασιλάκου. Άσχετα αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε με το περιεχόμενο, κάποιοι άνθρωποι δουλέψανε και πρέπει να τους ευχαριστήσουμε. Γνωρίζω πόσο δύσκολη είναι η δουλειά τους, το αντικειμένο είμαι κι εγώ, και να πάμε παρακάτω. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από τον προϋπολογισμό. Σε σχέση με τα έσοδα, είναι ο πίνακας που μας έχετε δώσει την ανακεφαλαίωση και θα ήθελα, έκανα μια πολύ μικρή σύγκριση, τα νούμερα κουράζουν, σε σχέση με τα ποσοστά που αφορούν το 13 και το 12, την εξέλιξη δηλαδή. Αν ξεκινήσουμε από τις επιχορηγήσεις, θα δούμε ότι η σύγκριση σε σχέση με το 12 είναι στο μείον 60% και το 13 μείον 30%. Για να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε δηλαδή το πώς κινούνται τα νούμερα. Στο κονδύλι που έχει να κάνει με φόρους, τέλη και δικαιώματα, ενώ επί του συνόλου εμφανίζεται μία μείωση στο 2,97 και 23 και 47, η πραγματικότητα φαίνεται λίγο πιο κάτω. Στους ΚΑΠ που λέει για λειτουργικές και λοιπές δαπάνες βλέπουμε μια μείωση της τάξης του 27,72, η οποία επί της ουσίας προέρχεται από αυτό το νούμερο αποκλειστικά που είναι η μεταφορά των μαθητών. Εκεί η μείωση είναι στο 52%. Είμαι υποχρεωμένος να πω 2-3 νούμερα προκειμένου να μπορέσω στο τέλος να σας πω και το συμπέρασμα. Με συγχωρείτε, αλλά εδώ το σύστημα είναι λίγο... Δεν θα χαλάσει τίποτα, μην ανησυχείς. Αν πάμε τώρα στα έσοδα παρελθόντων ετών, θα παρατηρήσουμε ότι υπάρχει πραγματικά μία μείωση στο 18,3, τον οποίο θέλω να τη συνδυάσω με λίγο πιο κάτω. Έχουμε ένα κονδύλι που λέει έσοδα από επιχορηγήσεις για επενδύσεις. Εδώ ακόμα και τα νούμερα από ό,τι βλέπετε έχουν τρελαθεί, δεν βγάζετε άκρη. Η ουσία είναι η εξής όμως, ότι ενώ τη μία χρονιά είχαμε 2 εκατομμύρια, την επόμενη 8 εκατομμύρια, την τρίτη χρονιά 193 εκατομμύρια. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Ότι επιζητούμε έσοδα αυξημένα κατά 87 φορές. 87 φορές από το 13, ένα λεπτάκι. Μισό λεπτάκι κυρία Βασιλάκου, θα φτάσω και στο συμπέρασμα. Και 24 φορές σε σχέση με το περσινό. Μισό λεπτό. Ορίστε. Έχω την... κυρία Βασιλάκου, θα φτάσω στο συμπέρασμα στο τέλος. Θα φτάσω σε ένα συμπέρασμα. Εντάξει, σας παρακαλώ πολύ. Συνεχίζοντας πιο κάτω, και νομίζω ότι είναι από τα πιο σημαντικά νούμερα, είναι το ταμιακό υπόλοιπο. Ενώ επί του συνόλου φαίνεται μια μικρή διαφοροποίηση στο 7,64 και 9,88, η πραγματικότητα είναι η εξής. Ενώ το ταμιακό υπόλοιπο για κάλυψη υποχρεώσεων παρελθόντων ετών είναι αυτό το νούμερο που βλέπετε, 227, επί της ουσίας αυτό που θα παραμείνει είναι τα 47 εκατομμύρια. Αυτή είναι η ουσία. Άρα δηλαδή αυτό που καταλαβαίνουμε, έχει αποφασίσει η διοίκηση, θα κάνει το χατήρι στον κύριο Σπυρίδωνα να πληρώσουμε τους πάντες, έτσι καταλαβαίνω εγώ. Και από την άλλη μεριά το ταμείο εξανεμίζεται, αυτό που μιλάμε για αποθεματικό, το αποθεματικό εξανεμίζεται τελείως. Πριν από λίγο ο κύριος Περιφερειάρχης μας είπε ότι όλο το επενδυτικό πρόγραμμα της περιφέρειας στηρίχθηκε πάνω σε αυτά τα λεφτά. Και το ερώτημα είναι, μετά την εξάντληση αυτών των χρημάτων, τι θα γίνει? Φυσικά κονδύλια. Το ένα για τις επιχορηγήσεις κατά 33% και το άλλο ταμιακό υπόλοιπο κατά 47%, σύνολο δηλαδή 80%,
έχει την εξής φιλοσοφία: προσμονή εσόδων που επί της ουσίας δεν πρόκειται να έρθουν και εξάντληση των ταμειακών αποθεμάτων. Αυτό από μόνο του είναι μια σοβαρότατη ένδειξη ότι ο προϋπολογισμός δεν πατάει καλά και από το σκέλος των εσόδων μας δίνει το συμπέρασμα ότι τα έξοδα δεν πρόκειται να εκτελεστούν. Από τον άλλο πίνακα που μας έχετε δώσει γίνεται σαφές ότι, εδώ το διαβάζουμε από κάτω προς τα πάνω, ότι τα έργα πληρωτέα από το Περιφερειακό Ταμείο μας λέει ότι είναι 186 εκατομμύρια ευρώ, όταν το 12 και το 13 το ποσό εκεί ήταν μηδενικό. Οι επενδύσεις που εκτελούνται από τα έσοδα της περιφέρειας, ενώ για το 12 είχαμε 21 εκατομμύρια. Μπορώ να καταλάβω ότι υπάρχει μια προσδοκία ότι θα πάρουμε κάποια χρήματα, όμως η απόσταση είναι τόσο μεγάλη που δεν με κάνει και τόσο αισιόδοξο ότι θα τα πάρουμε αυτά τα χρήματα. Εδώ υπάρχει και ένα σοβαρό πρόβλημα. Σε όλα τα έργα βλέπουμε πάρα πολλά ποσά τα οποία έρχονται ως πληρωμές παρελθόντων ετών. Τα ποσά που έρχονται ως πληρωμές παρελθόντων ετών είναι πάνω από το 50%. Ξεπερνούν δηλαδή τα 120% θα ήταν, αν αυτά τα ποσά τα είχαμε διαχωρισμένα, δηλαδή πόσα έρχονται από προηγούμενα έτη και πόσα πάνε με την τρέχουσα χρονιά. Θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος διαχωρισμός είναι απαραίτητος. Πηγαίνοντας πιο πάνω βλέπουμε ένα ποσό τόκων, πληρώνουμε για κάποια δάνεια 91.000. Αν είναι τα παλιά που έχουμε συζητήσει και μας τα έχετε πει, εντάξει. Αν είναι κάποια καινούρια, όχι. Συνεχίζοντας, βλέπουμε αναφέρεται για κάποιες δαπάνες που δεν εντάσσονται σε άλλες κατηγορίες. Θεωρητικά το ποσό αυτό είναι πάρα πολύ μικρό σε σχέση με τον υπόλοιπο προϋπολογισμό, αλλά εδώ είναι και η ουσία ενός προϋπολογισμού που θα θέλαμε να τον ονομάζουμε κοινωνικό. Εδώ σε αυτά τα ποσά μέσα περιλαμβάνονται δαπάνες διατροφής και περίθαλψης των πολιτικών φυγάδων 250.000, σύντηση απόρων μέσω της Αρχιεπισκοπής 500.000, προστασία από ναρκωτικά 225.000, σχολικός αθλητισμός 150.000. Θεωρώ ότι αυτά τα ποσά των κοινωνικών δαπανών θα πρέπει να είναι η προμετωπίδα κάθε προϋπολογισμού. Τα κονδύλια αυτά σαφώς και χαρακτηρίζουν έναν προϋπολογισμό, εάν είναι προς την κατεύθυνση που θέλουμε ή όχι. Κλείνοντας, θέλω να πω 2-3 συμπεράσματα. Το πρώτο συμπέρασμα, θεωρώ ότι ενδέχεται ο συγκεκριμένος προϋπολογισμός, εφόσον ο κρατικός προϋπολογισμός δεν έχει ψηφιστεί, να είναι έολος, να είναι στον αέρα. Δεύτερον, θεωρώ ότι η βάση των εσόδων του είναι ανασφαλής, άρα και το σκέλος των εξόδων είναι αμφίβολο. Το τρίτο είναι ότι ο χαρακτήρας δεν είναι κοινωνικός. Το επόμενο είναι ότι δυστυχώς ακολουθεί χωρίς να αντιδρά τις επιταγές των ισοσκελισμένων προϋπολογισμών, που κατά τη δικιά μας γνώμη είναι εκτός πραγματικότητας, ειδικά αυτή τη στιγμή. Και τέλος, κύριε Περιφερειάρχα, θεωρώ ότι δεν ξεφεύγει από τις παραδόσεις. Το δεν ξεφεύγει από τις παραδόσεις συνηθίζεται τις χρονιές που έχουμε εκλογές να βάζουμε πολύ μεγάλα έργα, πολύ μεγάλα κονδύλια και τελικά να μην γίνονται. Και παραδοσιακός ο προϋπολογισμός συν τις άλλες. Θέλω να κλείσω κλείνοντας με κάτι που είχα πει και πέρυσι. Η κεντρική εξουσία έχει αφήσει ένα τεράστιο κενό σε αυτό που λέμε κοινωνικό κράτος. Η αναπλήρωση ενός μέρους αυτού του κενού, στο μέτρο του δυνατού από την τοπική αυτοδιοίκηση, πρέπει να είναι το πρόταγμά μας και το πρώτο μέλημά μας. Ίσως είναι από τα πιο πρακτικά μέτρα που μπορούμε να πάρουμε προκειμένου να σταματήσουμε τον εκφασισμό της κοινωνίας μας. Ευχαριστώ.